έχω επίγοντα νέα. Είμαι έγκυος. Είμαι έγκυος. Oh my fucking god. Η αλήθεια είναι πως αυτή τη στιγμή εγώ είμαι έγκυος. Αλλά αυτό που βλέπετε δεν είναι αλήθεια. Γιατί αυτό δεν είναι μια ρόμπα. Και από κάτω δεν είμαι γυμνός. Αλλά είμαι έγκυος, παιδιά, είμαι έγκυος. Θα φέρω στον κόσμο το ωραιότερο δώρο. Ένα μωρό! Φέρω ένα μωρό στον κόσμο δώρο, φέρω εγώ. Ένα μωρό δώρο. Μίλησε λίγο στον κόσμο για το νέο δώρο που θα κάνουμε στον κόσμο. Τον Jim Jasmine Boulevard. Μίλα λίγο για τον Jim Jasmine Boulevard. Εσύ δεν τον ονόμασες έτσι. Εγώ τον ονόμασα έτσι φυσικά. Πες λίγο στον κόσμο ποιος είναι αυτός εδώ πέρα ο Γάλλης. Ένα κοπρόγατο. Α! Όμορφο. Έλα εδώ μίλα. Πώς νιώθεις για αυτή την απόκτηση της οικογένειας. Έχουμε μια τρίτη γάτα. Οι άλλες δύο γάτες είναι εδώ πέρα. Πες λίγο στην κάμερα πώς νιώθεις για την καινούργια ανακάλυψη μου. Το καινούργιο ταλέντο που φέρες στο σπίτι. Πολύ ωραία. Ναι. Και. Ένα ξεχωριστό άτομο στην οικογένεια. Μικρούλι, χνουδωτό, σκατό. Πώς θα το ονομάσουμε. Jim Jasmine Boulevard. Boulevard. Ναι, τον γέννησα εγώ με τη Λάντελ Ρέι. Θέλεις να πάμε στη μαμά να δείξουμε την αντίδρασή της. Ναι. Γενικά η αντίδραση της μαμάς μου με το που το έφερε αυτό το γατί που το βρήκα στο δρόμο δεν ήταν και καλύτερη. Γιατί με το που το έφερε πρώτη φορά στο σπίτι. Πώς να φύγεις, γιατί μιλάω εγώ στην κάμερα μόνος μου. Με το που έφερε αυτή τη γάτα στο σπίτι, η μάνα μου έλειπε. Ήταν εδώ ο αδερφός μου. Και τον παίρνω τηλέφωνο και του λέω: Γιάννη, βγάλω όλα τα γατιά έξω γιατί φέρνω καινούργια γάτα. Και τα έβγαλε. Α, φυλάκια. Ας παίξει λίγο με τα πινέλα. Όχι, ας μην παίξει καλύτερα με τα πινέλα. Αχ, γλυκό μου, μην είσαι τόσο ηλίθιο. Και φέρνω το γατί και η μάνα μου είχε να πάει σε μια συνάντηση γονέων στο σχολείο του αδερφού μου. Και τη λέω: Μαμά, σου έχω μια έκλειψη με το γουργίρισα από το σπίτι. Αυτή αγχώθηκε λίγο η αλήθεια και με το που ήρθε μέσα το γατί το αγάπησε λίγο. Του δείξε ιστορική και αγάπη. Του δείξε τι θα πει προδέρμ. Έκλασε. Ωστόσο εγώ έπρεπε να φύγω γιατί έπρεπε να πάω σε ένα μυστικό meeting. Και μου είχε πει η μάνα μου ότι με το που έχω γυρίσει αυτό το γατί θα έχει εξφεδονιστεί από το σπίτι και θα πάει να βρει πίσω τη μαμά του, που δεν υπάρχει φυσικά γιατί εγώ είμαι ο πατέρας του και η μαμά του μαζί και ο Θεός του και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά τέλος πάντων, και η αλήθεια είναι πως αυτό έγινε. Και γυρνάω 12.30 ώρα εγώ σπίτι μου και ακούω κάτω από το σπίτι, κάτω από ένα αμάξι να... Και ήταν ο Jim Jasmine Boulevard. Ανεβάζω σπίτι και ακούω τον εξής μονόλογο. Βρε... Και τη ρωτάω εγώ τη μαμά, γιατί το βρίζεις το γατάκι, τι σου έκανε. Μου λέει και κάνει μόνο και δεν το αντέχω. Και ρωτάει η Μαρσό τη μάνα μου, γιατί, τι κάνει το γατάκι και είναι έτσι. Και λέει η μάνα μου, τίποτα, απλά και μισό, δεν το αντέχω. Πήγαινε το πάλι κάτω. Εννοείται πως δεν το πήγα ποτέ πάλι κάτω και το άφησα σήμερα σπίτι. Και είναι εδώ, πλέον μαζί μας. Ορίστε κάποια clips από την νταντά μας. Θα σας βάλω τώρα να δείτε κάποια clips όπως εγώ και η Νταντά φροντίζουμε αυτό το γατί. Απολαύστε. Αυτό είναι το καλύτερο γατί. Ο Jim. Ναι, ο Jim. Jim Boulevard, το επιθετό του. Joking Ρεβίθι. Ο Πέρμηθα δωροβόμενο λεστή. Ένα ρεβίθι που τρέχει. Αυτός είναι Joking Ρεβίθι. Νομίζω ότι δεν επεξεργάζεται σωστά. Γιατί κάνει πολύ γκρ. Εν τω μεταξύ, αυτό το γατί ο Νάνση ακόμα κοιτάει τον Jim. Τουρλώνεται να δει. Νάνση, ψ.
Όχι. Όχι. Νικόλα, όχι. Όχι. Γιατί φάσεις αυτό, δεν έχω κλάση για να με βρωμάει. Ναι, καλά, σίγουρα έχεις κλάση. Μην το φωνάζεις, έλα τώρα, σοβαρά. Έλα, Νάνση. Όχι, μην έρθεις. Σάντι. Όχι αυτό, ρε μαλακά. Όχι το, όχι το, το άλλο είναι κολόγατο, όχι. Το άλλο δεν έδωσε καν σημασία, απλά μπήκε το είδε και έφυγε. Όχι, έκανε χου. Αυτός έκανε χου. Και ο άλλος έκανε χου, χτες. Τι έκανε? Χου. Φύγετε έξω, φύγετε τα μεγάλα. Πατήσω κάτω, λέω. Φύγετε, λέρες. Φύγετε, λέρες. Τον Λάντα μου θέλω. Τον Λάντα μου. Είσαι ανάξια. Φύγετε, λες. Είσαι ανάξια για να τη συζητήσει δίπλα σου τέτοιο Λάντα. Δημέτρο. Είσαι αμόφωτη, ρε. Είσαι αμόφωτη. Κότα είσαι, κότα. Κοτούλα. Κοτούλα είσαι, ρε. Κοτούλα. Είναι και είναι. Μα είδε σχολήθηκε. Πέγγι φουκαρά είσαι, φουκαριάρα μου. Ποια είσαι, παιδί μου. Η ταλαντούχα. Μαλάκα, τα έχει φάει όλα. Ναι, πεινάει το κακόμυρο. Δεν είναι κακά κι αυτό. Α. Λοιπόν, επίσης έχω βάσιμες απορίες για το τι το ταΐζω. Δεν θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ότι το ταΐζω λάθος. Απλά έψαξα να δω αν έπρεπε να του δώσω γάλα ή όχι και έχω δει ότι δεν κάνει να του δίνεις γάλα. Μόνο το μητρικό ή ένα που το χωρέσω από το σούπερ μάρκετ ή από το pet shop. Και ήταν πολύ αργά χθες το βράδυ που γύρισα σπίτι. Α. Ναι, ήρθε και το άλλο. Φύγετε τώρα. Μαλάκα θα το φάνε. Δεν θα το φάνε. Συγγνώμη που διέκοψα τη συζήτηση που έλεγα για το γάλα, αλλά ήρθε και ο Σάντι. Το μπίκο λόγατο. Μαλάκα, κοίτα πως έχει γουρλώσει τα μάτια το άλλος. Ποιος? Ο κολόγατος. Ποιος από όλοι? Ο πίσω. Ο Σάντι. Yeah. Ο Σάντι δεν ενδιαφέρεται καν, γιατί είναι σαν να βλέπει το παιδί του. Αυτός δεν ενδιαφέρεται, αυτός δεν το συμπαθεί. Όχι, εντάξει, αυτός βασικά έχει περιέργεια επειδή είναι ηλίθιος. Αυτός ενδιαφέρεται περισσότερο από αυτόν. Στο ότι... είπα, μαλάκα. Εντάξει, δεν είναι πολύ χαρούμενο. Ας φέρουμε τον Νάντς. Και αυτός αυτό θα κάνει. Θα δούμε. Έχουν εκτοξευτεί και τα δύο στο μπαλκόνι. Έχουν χυστεί απάνω τους. Στο είπα, ρε Νικόλα, στο είπα. Είναι ανάξι, ρε. Είστε ανάξιες, ρε. Είστε ανάξιες να κρατήσετε δίπλα σας τέτοιο Νάντα. Δημέτρο, κότες είστε, ρε, κότες. Κοτούλε. Κοτούλες, κοτούλες. Τι να δω τι είχε. Έκανε για 15 δόντια. Ούτε σκύλοι δεν θα κονούν έτσι. Ούτε σκύλοι δεν θα κονούν. Αγάπη μου, έφαγες. Μικρό μου νουνί. Νουνί. Ναι. Δεν θέλω να μου γράψεις στα σχόλια ότι το ταΐζω λάθος, κάτι τέτοιο. Επίσης, ναι, είχα διαβάσει ότι απλά δεν πρέπει να πιει γάλα. Επίσης, η Μασό, χθες που είχε. Όταν πρώτο έφερα το γατί στο σπίτι και ήρθε και το είδε. Και μετά η μάνα μου είπε ότι δεν θα το κρατήσουμε. Ξαφνικά πήγαινε και έλεγε σε όλους: παιδιά, θα κρατήσω το γατάκι του Νικόλα, επειδή δεν το θέλει η κυρία Τίνη. Θα κρατήσω και το γατάκι του Νικόλα. Και το βράδυ το γυρίσαμε πάλι σπίτι μου, έφερα το γατί πάνω και το κράτησα εγώ. Ναι, αλλά άμα δεν το θέλει η κυρία Τίνη, θα το πάρω. Το θέμα είναι να μην το θέλουν οι άλλοι γάτες. Η κυρία Τίνη είναι το πιο εύκολο. Α, όντως. Ναι, μαλάκα μην το κάνουν τίποτα τα κολόγατα. Ότι αυτό είναι το καλύτερο γατί και τα άλλα δύο είναι μολυκισμένα και δεν τις συμπαθώ. Η Μαρσό είναι γατοφοβική. Αυτό θα βγει στις ειδήσεις, να ξέρεις. Όχι, δεν είμαι. Είμαι και με τα δύο αυτά. Κοίτα αυτό το μικρό μωράκι. Εν τω μεταξύ, κάτι έχει εδώ πέρα, σαν ψώρα. Έλα. Άμα ξεράσει επάνω σου, δεν φταίω εγώ. Να ξέρω το παγούλι. Κάνει γκουρουρ. Είμαστε πολύ καλοί γονείς. Κάνει γκουρουρ. Μου λέγα τρέμει τώρα. Ναι, γιατί λέγεται γουργουρίζει. Γιατί? Γιατί του αρέσει αυτό που του κάνεις. Ναι, αλλά το νύχι δεν το έχει βάψει. Ηρεμήσει. Ναι, γιατί το έχει βγάλει τώρα έβαλε το κυλικό και δεν το έχει συνηθίσει ακόμα. Μικρή μου. Τίγρη. Μικρή μου τίγρη. Φαντάσου, γενικά όλα μας τα χαρτιά νομίζαμε στην αρχή ότι ήταν κορίτσια και μετά αποκαλύφθηκε ότι ήταν αγόρια. Αλλά αυτό έχω πει στην αρχή ότι είναι αγόρι. Λέτε να αποκαλυφθεί ότι είναι κορίτσι, από σαν και εμένα. Από πού το ξέρεις, από πού το είδες? Είδε κάτι μπαλάκια. Κάτι μπάλες. Κάτι. Μπαλάκια! Μα πάνε φορτίσει. Έκατσε πάλι, μαλάκα. Ένα γιατί πέρα. Αχ, νομίζω πάνε χέσει. Και εκεί πέρα κοιμάται ο αδερφός μου. Ήχνε χέσει. Τι λες, μωρέ, δεν χέζει. Ναι. Νομίζω. Μύριζε λίγο χεσίλια. Δεν χέζει, έλα ψήψει εδώ. Τζιμ τον λένε. Τζιμ. Ναι, νομίζω χέζει. Δεν χέζει, κάνε τα νύχια του. Τα λιμάρι, μωρή.
το γατάκι το μικρό να κοιμηθεί με τη ζέστη, γιατί κρυώνει. Έλα, μικρό μου κοκοψίνι. Νάτος. Ο Τζιμ. Αυτός είναι ο Τζιμ. Τζιμ Μπούλοπολτ. Πώς αισθάθηκε, ωραία και καλά. Τώρα το πάμε στο φούρνο, το σώσουμε σε 180 βαθμούς και το βγάζουμε και το πασπαλίσουμε λίγο με ριγανίτσα. Βάλτε και κουβέρτα. Με βασιλικό, γιαρέμ, γιαρέμ και διώσμο, στολή σοφερό, γιαρέμ, γιαρέμ τον κόσμο. Α, δεν με ξέρεις καλά εμένα, κυρία Θεοδώρα μου. Έτσι τους πάρουμε τις απιστίες μου. Α, και για βάσανο. Ναι, είναι και είναι. My name is Amalia Donopoulou and I represent the beautiful island of Greece. Αχ, δεν το είπα καλά. Για να δω. Πρέφατε. Μαλάκα, κοίτα. Mood. Τουτούνι. Mood. Ρε, ούτε χέζει, ούτε τίποτα. Μόνο τρώει, κοιμάται. Εγώ λέω να του βάλουμε το πιστολάκι και να το κάνουμε έτσι. Όχι. Όχι. Μόνο τρώει, κοιμάται. Και σαν και σένα δηλαδή. Τρώει χαίζει, κοιμάται και δεν κάνει τίποτα. Παιδιά, θέλω να σας πω ότι το γατί μου μόλις με το ονομάστηκε, γιατί πήγα να το χαϊδέψω και είπα Jasmine, and I was like, oh Jasmine! Για ποια σένα τα? Oh Jasmine. Και αυτό εδώ. Να να να. Νικόλα, δεν φαίνεται. Jasmine. Κάνει μάου. Μαλάκα. Δεν κάνει μάου αυτό, ο υπολογιστής κάνει μάου, ηλίθεια. Αλήθεια. Ναι, παίζει Minecraft ο βλάκας. Μεταφέρουμε τώρα προς την άμμο. Αν και κάνει κρύο έξω και αυτός κρυώνει. Ισχύει, μαλακία θα γίνει. Φοράει παλτό ούτως ή άλλως. Εξωβρέχει. Και εξωβρέχει και λισομανάκι. Έλα εδώ. Για να το βάλουμε να κάνει κακά. Ναι, μην είναι οι άλλες. Για να δούμε τι θα κάνει. Κρυώνει. Ναι, μαλά. Αλλά πρέπει να χέσει όμως. Το ICT, ξέρω εγώ, δεν είναι sponsored. Δεν είναι sponsored. Έλα, κάνε κακά σου. Νομίζω ότι ξέρετε τι του συμβαίνει. Σε παρακαλώ, χέσε. Πραγματικά, έχει φάει τον άμπα. Χέσε! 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 Όλοι από κάτω σε σχολή θα είναι. Τα γατάκια αυτά τόσο χρόνο δεν χέζουνε, δεν μπορούν να χέσουν. Α! Χέζει! Όντως. Ναι. Μήπως έχει. Σφίγγεται. Έχει δυσκολιότητα. Βασικά, κάτσε να βάλουμε πρώτα μια ειδοποίηση ότι είναι άνω 18 αυτό. Μην το δείτε, όσοι είστε μικρότεροι. Να το. Κατεβαίνει. Έλα. Κατεβαίνει. Ναι, έλα, ρε, μπρο. Πάμε. Βγήκε η κουράδα. Νομίζω έχει δυσκολιότητα. Δεν έχει δυσκολιότητα, βγαίνει μια χαρά η κουράδα. Αφού θα έχει χέσει τώρα. Αυτό να μην πει και εμένα χέσιμο όμω. Τι βρήκε. Άστι. Κοίτα το σκάβι. Μεγαλώνουν τόσο γρήγορα. Μεγαλώνουν τόσο γρήγορα, έγινε νόος μέσα σε μια μέρα. Όπα. Κι άλλο. Όπα. Να το. Πολυβόλο, έλα το πολυβόλο. Έλα η κουράδα. Μπράβο, καλό μου. Πιπί δεν έκανε όμως. Αφού έκανε την κουράδα του και εγώ σκαλή μάνα. Πρέπει να του πλύνω τον κόλο τώρα γιατί δεν ξέρει. Αχ, παιδιά, έχει αιμορροίδες. Αλήθεια. Όχι, πλά. Αχ, έχει πολύ. Έχει κολλήσει κουράδα. Ναι. Κάτσε εδώ, μικρό γατί. Η φάτσα του. Πάλι θα κοιμηθεί. Πάλι θα κοιμηθεί. Παίξε λίγο, ρε. Ναι, δεν πρέπει να κοιμηθεί γιατί πρέπει να του βγάλω την κουράδα. Που έχει κολλήσει εδώ. Τι έκανε. Είναι εδώ η κουράδα. Ωραία. Δεν θα το πούμε ποτέ αυτό. Δεν θα το πούμε ποτέ. Γιάννη. Μόλις έμαθες τα ωραία τα νέα. Θυμώσε μια κουράδα. Ωραία, κάτσε να τον πλύνω κιόλας την κολάρα του. Νομίζω τώρα ξελάφρωσε και τώρα έγινε άνθρωπος. Γατί. Καλή, μην το βλέπετε που έχει το χρώμα της κουράδας. Είναι επειδή είναι και έξω κολάτας. Το άσπρο γατί να σας πω πολλά δεν έχει κάνει στη ζωή του. Έχει κάνει. Να το, έκανε μόλις. Α, ναι. Ναι. Έμαθε και θα πει. Κοίτα, έκανε μόλις, Νικόλα. Α, μην κάνεις έτσι. Δεν θα πει τεθεί να το κοιτάξει λίγο. Κοίτα εκεί. Τέτοιο ρατσισμό δεν έχω βιώσει. Πάλι του κάνει, μαλάκα. Τέτοιο ρατσισμό δεν έχω βιώσει ούτε εγώ στο σχολείο μου. Πάλι του έκανε. Σε όλη μου τη ζωή δεν έχω βιώσει εγώ τέτοιο ρατσισμό. Καταλαβαίνεις. Ομοφοβική είναι αυτή οι δύο. Ομοφοβική είναι. Πάλι του έκανε, μαλάκα. Και είναι και μωρό. Μαλάκα. Η κουράδα. Κουράδα. Γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε τη γνώμη σας γι' αυτό εδώ πέρα. Πες μας, πώς νιώσατε μόνο που μπήκε αυτό το γατί στην οικογένεια? Πώς νιώσατε όταν προείδηλε αυτό το κατόφλι του σπιτιού?
Τι το έκανε? Κατόφλι το πιτούδι του σπιτιού. Το πιτούδι. Μόλις πέρασε αυτό το κατόφλι του σπιτιού. Άντε λίγο να αρχίσει να κουνιέται. Πες λίγο πώς ένιωσες. Αηδία. Α, μην το αφήνεις να φεύγει. Γιάννη, πιάσε λίγο τη σκουλικατέρα. Πιάσε το λίγο γρήγορα. Πες πώς ένιωσες όταν βρήκες αυτή τη γάτα εδώ μέσα. Έχω εκνευριστεί γιατί δεν είμαστε ζωολογικός κήπος. Ναι, ωστόσο ζεις με μία γελάδα. Μέσα στους δύο είμαστε. Ναι, πώς νιώθεις που ήρθε αυτό το γατί. Με το που ήρθε, πώς ένιωσες. Τι κάνεις, βρε ζώο, μπορεί να έχει τσιμπούρια το βάζει στο πρόσωπό σου. Και έχει. Θα φύγει το. Θα ήθελες να φύγει. Όχι, θα ήθελα. Θα φύγει. Δεν θα φύγει. Βάζουμε στοίχημα. Εδώ είναι η κάμερα. Βάζουμε στοίχημα. Πες μια δήλωση που έχεις να πεις στους νέους γονιούς, όπως εγώ που είμαι νέος γονιός και τώρα. Ο γονιός πρέπει να είναι υπεύθυνος. Εσύ δεν είσαι υπεύθυνος. Ούτε το. Τι κάνει. Κοίτα το πώς είναι. Κοίτα το. Είναι σαν σαλιγκάρι. Ρε, μην το κρατάς έτσι, θα σου πέσει. Σιγά το βούρλο. Έλα, φύγει, άσε με. Πες λίγο πώς νιώθεις που θα μείνει. Νιώθω αηδία. Θα φύγει το γατί. Τελείωσε. Και μην το βάζεις πάνω και κολλήσει τίποτα το βρωμόγατο. Το αγαπάς όμως. Όχι βέβαια. Ξέρεις πώς το λένε τουλάχιστον. Όχι βέβαια. Αναγνωρίζεις πώς το λένε. Αναγνωρίζω. Πες. Πώς το λένε. Jim Johnson Boulevard. Πες το. Πες το όνομα του παιδιού σου. Πες το όνομα του παιδιού σου. Νικόλας. Όχι αυτούνου. Γιάννης. Ούτε αυτούνου. Δεν είναι δικό σου αυτό το παιδί. Μίτσος. Τάχης. Α, καλά. Α, μαλαιστή. Μαμά. Έλα, σε παρακαλώ. Θα φύγει το κολογατό. Είναι και αρσενικό. Δεν μπορώ άλλο. Αγόρια εδώ μέσα. Για χαρά. Αφού απολαύσατε αυτά τα clips, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, follow me στο Instagram για να μάθετε περισσότερα για τη ζωή του Jim Jasmine Boulevard, αλλά και για τη δικιά μου και για τις ωραίες φωτογραφίες με γυμνό περιεχόμενο που ανεβάζω.